Τι σημαίνει για εσάς η παράδοση? Παράδοση για μένα είναι αυτά που θυμάμαι όταν γεννήθηκα. Δηλαδή τα παραδοσιακά σπίτια, τα παραδοσιακά έπιπλα, ο παραδοσιακός τρόπος ζωής. Αυτή είναι η παράδοση. Από το 1917 η παράδοση της παραγωγής τριανταφύλλων ήταν ιδιαίτερα δημοφιλή στον αγρό. Θα μπορούσατε να μοιραστείτε μαζί μας την ιστορία πίσω από αυτή την παράδοση? Δεν ήταν δημοφιλής το ροδόστεμα μου το 1917. Μετά έγινε δημοφιλής. Το 1917 ξεκίνησε σιγά σιγά ο δάσκαλος, ο Δίαρχος Κληρίδης, ίδρυσε τον όμιλο διάδοσης της τριανταφυλλιάς. Και όποιος μαθητής ήταν μέλος του ομίλου έπρεπε να φυτεύει 50 τριανταφυλλιές στο χωράφι του πατέρα του. Όποιοι φυτεύαν περισσότερες τους έδινε και μετάλλιο. Ο πατέρας μου είναι ένας από αυτούς τους μαθητές. Και ο πατέρας μου είναι ο μόνος μαθητής του Δίαρχου Κληρίδη από το 1927. Ήταν μαθητής του. Μέχρι το 2014 που επέθανε, ασχολείται με τη Ρόζανη Δαμασκηνή. Ήταν ο μόνος άνθρωπος ο οποίος εμπνεύστηκε και συνέχισε αυτή τη δουλειά που του έμαθε ο δάσκαλος του. Για μας είναι παράδοση και ιστορία να συνεχίσουμε αυτό που έκανε ο πατέρας μας. Εγώ έχω αναλάβει την επιχείρηση του πατέρα μου εδώ και 31 χρόνια και τώρα οι κόρες μου και οι δύο έχουν σπουδάσει. Η μία σπούδασε οικονομικά marketing και η άλλη σπούδασε χημικός καλλιντολόγος. Και αυτές ξεκίνησαν τώρα τα τελευταία 3-4 χρόνια μαζί μου και συνεχίζει η επιχείρηση. Και ελπίζω να περάσουν τα 100 χρόνια. Γιατί η παραγωγή τριανταφύλλων είναι πιο ανεπτυγμένη εδώ στον αγώνα από τις άλλες περιοχές της Κύπρου? Στην Κύπρο παράγανε ροδόστεμα σε πάρα πολλά χωριά. Έτυχε εδώ να έχει πιο έξυπνους επιχειρηματίες. Γι' αυτό γίνεται εδώ. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι οι αγρότες είναι πιο δυναμικοί, πιο επιχειρηματίες και προχώρησαν τη διαδικασία της απόσταξης του ροστάματος. Δεν είναι λόγω χώματος, δεν είναι λόγω κλίματος, δεν είναι λόγω υψομέτρου. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι εδώ υπήρχαν άνθρωποι πιο έμπειροι, πιο έξυπνοι, πιο αποφασιστικοί και προχωρούν και κάνουν την απόσταξη των τριανταφύλλων. Θα μπορούσατε να μοιραστείτε μαζί μας μερικές ιστορίες του χωριού ή ίσως μύθους της παράδοσης του τριανταφύλλου, αν υπάρχουν? Ο μύθος της παράδοσης είναι ότι η Θεά Αφροδίτη, για να προσέξετε ότι τα καλλινικά μου λέγονται Venus Rose, τα ρόδα της Αφροδίτης. Η Θεά Αφροδίτη ήταν ωραία. Όλοι οι θεοί την εθέλανε. Η Θεά Αφροδίτη της άρεσε ο Άδωνης. Ο φίλος της ήταν ο Άδωνης. Όμως ο Άρης, ο Θεός, την ήθελε την Αφροδίτη και όταν βρήκε τον Άδωνη, χτυπηθήκανε. Τον άρπαξε και τον έριξε στο δάλι. Γι' αυτό στο δάλι υπάρχει ο Άδωνης Ιδαλίου και ο Χαλκάνορας, μυθολογία. Εκεί που τον έριξε ο Άρης, έπεσε πάνω σε τριανταφυλλιές. Οι τριανταφυλλιές ήταν άσπρα τριαντάφυλλα και από το γέμμα του Άδωνη έγιναν ρώσο. Γι' αυτό η Αφροδίτη στα Κούκλια, στην Πάφο, που είναι το παλάτι της, εκεί έκαναν και οι ιεροτελεστίες. Έπαιρνε το ροδόσταγμα και λουζόταν για να αισθάνεται το αίμα του boyfriend, του φίλου της. Αυτός είναι ένας μύθος. Θα λέγατε ότι η παραγωγή τριαντάφυλλων έχει βελτιώσει τις συνθήκες διαβίωσης της τοπικής κοινότητας του αγρού και πώς? Η παραγωγή του ροδοστάγματος έχει αλλάξει ριζικά τη ζωή στον αγρό. Στο θέμα του τουρισμού. Όταν το 1987 επέστρεψα από την Αυστραλία
και ήρθα στον αγρό και πήρα τη δουλειά του πατέρα μου, οι χωριανοί νομίζαν ότι είμαι τρελός. Γιατί δεν πήγα στη Λεμεσό, ας πούμε, να μείνω ή στη Λευκοσία. Τη ροή του αγρού στο Ροδόσταγμα, εγώ την έχω αλλάξει. Γιατί εγώ από την πρώτη ημέρα που γεννήθηκα, η μόνη δουλειά που ήθελα να κάνω ήταν αυτή. Διότι ο πατέρας μου είχε ολόκληρα γκαράζ που ήταν γεμάτα από τριαντάφυλλα. Και όταν ήμουν μικρός, έπεφτα μέσα. Είναι μια αίσθηση η οποία δεν μπορεί να τη φανταστείτε. Μόνο εάν την κάνετε στην πράξη. Για να ρωτήσετε τις κόρες μου γιατί κάνουν αυτή τη δουλειά, δεν θα σας πούν ότι μου είπε ο πατέρας μου ή μου είπε η μητέρα μου έχουμε τη δουλειά να πάνε να σπουδάσετε για τούτη τη δουλειά. Διότι και αυτές όταν ήταν μικρές, παίζαν μέσα στα τριαντάφυλλα. Αυτή είναι τη φανταστική αίσθηση. Εμάς είναι η ζωή μας. Αν με ρωτήσεις τι είναι η ζωή μου είναι ένα τριαντάφυλλο. Και εμένα και της οικογένειας μου. Και εμείς αλλάξαμε τη ζωή στον αγρό για ένα τριαντάφυλλο. Κάτω έχω ένα πόστο που γράφει είναι άντρια με έναν καλάθι και γράφει αγρός The Rose Village. Αυτό το αίσθημα να ξαπλώνει μέσα σε έναν εκατομμύριο τριαντάφυλλα, μόνο μερικοί ελάχιστοι άνθρωποι το έχουν νιώσει στην Κύπρο. Σε αυτούς τους μερικούς είμαστε εμείς η οικογένειά μας. Εμάς η ζωή μας είναι όλων τριαντάφυλλα. Έχουμε εδώ το εργοστάσιο μας και είμαστε ανοιχτοί 365 μέρες το χρόνο. Δεν κλείνουμε καμία ημέρα του χρόνου, διότι είναι η ζωή μας. Δεν κάνουμε αυτή τη δουλειά για τα λεφτά. Εμείς κάνουμε τη γιατί την αγαπάμε, γιατί μας γεμίζει. Και αν θα πάμε στη δεύτερη, όταν θα πεθάνουμε και έχει δουλειά στον άλλον κόσμο, πάλι την ίδια δουλειά θα θέλουμε να κάνουμε. Αν με ρωτήσεις, μου αρέσει η δουλειά μου, θα σου πω είμαι ευτυχισμένος. Εγώ, η γυναίκα μου και οι κόρες μου που κάνουν αυτή τη δουλειά. Μας ικανοποιεί και μας γεμίζει. Αυτή είναι η δουλειά μας, αυτό είναι το μέλλον μας και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Το κάνουμε γιατί το αγαπάμε. Πώς άλλαξε αυτή η παράδοση τα τελευταία χρόνια? Μπορείτε να μας δώσετε κάποια παραδείγματα θετικών και αρνητικών τυχών αυτών των αλλαγών? Η παράδοση αλλάζει. Δεν μπορεί να μείνει στάσιμη. Και ο λόγος που αλλάζει είναι ότι οι υγειονομικές υπηρεσίες έρχονται και απαιτούν μερικά πράγματα. Απαιτούν αυτό και αυτό για να γίνονται πιο υγιείς τα προϊόντα και να πηγαίνουν στον καταναλωτή πιο ασφαλές προϊόντα. Για να κάνεις αυτά τα πράγματα πρέπει να αλλάξεις τα μηχανήματα σου. Πρέπει να τα μετατρέψεις. Πρέπει να τα αγοράσεις πιο σύγχρονα. Και είσαι αναγκασμένος να φύγεις από την παράδοση και να πάεις προς τη νέα τεχνολογία. Δηλαδή κάποιος που κάνει κάτι με την παράδοση δεν μπορεί να το πουλά στην κυπριακή αγορά πλέον. Υπάρχουν τόσοι αυστηροί κανονισμοί που δεν μπορεί να το πάρεις στο σούπερ μάρκετ. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Εάν η γιαγιά σου έχει κοτέτσι και έχει αυγά, τα έπαιρνε στον μπακάλι της γειτονιάς και τα πουλούσε. Τώρα ο μπακάλης στη γειτονιά δεν μπορεί να πουλά τα αυγά αν δεν έχουν σφραγίδα πάνω και ημερομηνία λήξη που βγαίνουν από εργοστάσιο. Είναι αυτό. Χάνεται η παράδοση λόγω της εξέλιξης. Χάνεται. Από την εμπειρία σας, πώς αντιδρά η νεότερη γενιά στην παράδοση τριανταφύλλων? Συμμετέχουν στην καθημερινή παραγωγή τριανταφύλλων για να διατηρήσουν την παράδοση αυτή? Όχι. Δυστυχώς.
οι νεαροί που ασχολούνται με τα τριαντάφυλλα είναι μετρημένοι, ελάχιστοι. Δεν πιστεύω ότι οι νέοι θα συνεχίσουν αυτή τη δουλειά. Μερικοί κάνουν τη δουλειά για οικονομικούς λόγους, όχι για συναισθηματικούς και όχι για την παράδοση. Πώς πιστεύετε ότι θα έμοιασε σήμερα ο αγρός χωρίς την επίδραση των τριανταφύλλων? Κοιτάξτε, ο αγρός μέχρι το 1975-80 είχε μια μεγάλη πτώση. Όλος ο κόμμος έφευγε και πήγαινε σε Λεμεσό. Το 71, 72, 73 έμενε ένα ζευγάρι το χρόνο στον αγρό. Όλοι εφεύγανε, παντρευόντουσαν και πήγαιναν στις πόλεις. Μετά, όταν έγινε η εταιρεία αναπτύξεως αγρού, το ξενοδοχείο Ρόδο, το 85 και μετά άρχισαν να μένουν κόσμος στο χωριό. Εγώ όταν ήρθα από την Αυστραλία το 1985, το ξενοδοχείο των Ρόδων ήταν τελειωμένο, αλλά δεν δούλεψε το καλοκαίρι γιατί δεν ήταν έτοιμο μέσα. Επέστρεψα το 86 πάλι από την Αυστραλία και το ξενοδοχείο λειτουργήσε. Και είδα την τεράστια διαφορά. Τον προηγούμενο χρόνο δεν έβρισκες κέντρο να φας το καλοκαίρι και τον επόμενο χρόνο περίμενες στο ξενοδοχείο των Ρόδων ουρά να σηκωθεί κάποιον να πιάσει την καρέκλα του. Και τότε αποφάσισα να έρθω στην Κύπρο και να πάρω τη δουλειά του πατέρα μου. Αλλά εγώ εγνώριζα τι θα έκανα για να πάει μπροστά η δουλειά του πατέρα μου. Το μέλλον της Κύπρου, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, είναι ο τουρισμός. Εγώ σκέφτηκα πώς παντρεύω τον τουρισμό με τα τριαντάφυλλα που έχω. Και ταξιδεύοντας και ψάχνοντας και ερευνώντας και πειραματίζοντας, έφτιαξα όλα αυτά τα προϊόντα που είδατε. Η φιλοσοφία μας που έχουμε είναι ότι εμείς δημιουργούμε τα προϊόντα μας. Και όλα έχουν ως βάση τη ρόζα την δαμασκηνή. Δεν αντιγράφουν. Δηλαδή, αν κάποιος κάνει παρόμοιο προϊόν με τη ρόζα την δαμασκηνή, εμείς δεν το φτιάχνουμε. Και αυτή η φιλοσοφία είναι σωστή. Έγιναμε τουριστικός προορισμός. Μας επισκέπτονται περίπου 35.000 τουρίστες το χρόνο, διότι πουλούμε τα προϊόντα μας μόνο εδώ. Αν κάποιος θέλει το λικέρ του τριανταφύλλου, πρέπει να έρθει κοντά μου. Δεν το έχω βάλει σε μαγαζιά ή σε σούπερ μάρκετ ή σε περίπτερα. Τότε χάναμε το παιχνίδι. Και έτσι έγινα τουριστικός προορισμός και πριν ένα μήνα μας έχουν βραβεύσει ως ο τρίτος καλύτερος τουριστικός προορισμός του Τρόδους. Διότι εδώ μας επισκέπτονται τουρίστες και μάλιστα τουρίστες έρχονται 4 και 5 και 6 φορές ξανά να φέρουν τους φίλους του να δείξουν αυτό το ωραίο πράγμα που βλέπουν. Με το άνοιγμα του ξενοδοχείου του Ρόδου και την μετεξέλιξη της παραδοσιακής οικογενειακής μας επιχείρησης, ξέχασα να σας πω ότι στην επιχείρηση μας μόνο μέλη της οικογένειας μας εργάζονται. Και ο λόγος είναι απλός, για τα μυστικά να μένουν στην οικογένεια. Κανένας δεν γνωρίζει τις φόρμουλες μας ή πώς φτιάχνουμε τα προϊόντα. Γι' αυτό είμαστε τουριστικός προορισμός. Γι' αυτό φτιάχνουμε πρωτοποριακά πράγματα. Εμείς η φιλοσοφία μας είναι, έχουμε 5 στρέμματα αμπέλια και 28 στρέμματα τριανταφυλλιές, τα επεξεργαζόμαστε και φτιάχνουμε όλα αυτά τα προϊόντα. Και ο λόγος ότι εμείς δεν πάμε στους πελάτες. Οι πελάτες έρχονται να μας δώσουν, έγιναμε τουριστικός προορισμός. Και γνωρίζουν όλοι οι τουριστικοί πράκτορες, όλοι οι οδηγοί των λεωφορείων, όλοι οι ξεναγοί, ότι είμαστε εδώ και είμαστε ανοιχτοί πάντοτε. Δεν χρειάζεται να μας τηλεφωνήσουν. Και ξέρουν ότι όταν θα μας επισκεφτούν, θα μας βρουν εδώ, θα τους εξυπηρετήσουμε, θα τους ξεναγήσουμε, θα τους κεράσουμε και θα τους φιλοξενήσουμε. Και δεν μας ενδιαφέρει ή αν θα ψωνίσουν ή αν δεν θα ψωνίσουν. Εμείς έχουμε έναν κανόνα,
όποιος έρθει στο εργοστάσιο μου δεν επιτρέπεται να περιδιαβάζει γύρω. Πρέπει να το κάνουμε ξενάγηση. Και να το ξεναγήσουμε και να το εξηγήσουμε τα πάντα. Αυτή είναι η φιλοσοφία μας. Και βλέπουμε ότι δουλεύει, είναι σωστή και καλή. Θα μπορούσατε να μας πείτε λίγα λόγια για την επιχείρηση σας, την οικογενειακή, τον παπά σας? Η επιχείρηση μας έχει 71 χρόνια ζωή. Την ξεκίνησε ως επιχείρηση. Ο πατέρας μου έκανε ροδόσταμα από το 1936. Ο πατέρας μου ήταν έμπορας. Ο πατέρας μου άνοιξε το πρώτο κατάστημα ρούχων στο χωριό μας, το 1936. Όταν ήρθε ο νέαρχος Κληρίδης και έκαμε τον όμιλο διάδοσης και βγάζαν και ροδόσταγμα, το ροδόσταγμα το έβγάζαν. Αλλά το βγάζαν και έμεινε μέσα στις μεγάλες λαμπιζάνες. Και έμεινε εκεί. Ο πατέρας μου, επειδή ήταν έμπορας, έφερε μπουκάλια από τη Λευκοσία, έκανε την πρώτη ετικέτα στην Κυπριακή αγορά, στα τυπογραφία Κυριακίδη και έπαιρνε το ροδόσταγμα από αυτούς και αυτό που έκανε ο ίδιος και το εφιάλωνε και το έπαιρνε στη Λευκοσία, στον Νικόλα Σιρήνη, τον πατέρα του Υπουργού του Σιρήνη, ο οποίος είχε χωριενόμα και είχε κατάστημα ρούχων και αγόραζε τα ρούχα από αυτό. Και του έπαιρνε το ροδόσταγμα και έφερνε ρούχα. Είχαν ένα δευτέρι και γράφανε. Μου έφερες 100 λιρό ροδόσταγμα, πήρες 80 λίρες ρούχα, έχουμε υπόλοιπο να παίρνεις 20 λίρες. Και το εγγράφαμε μέσα στο δευτέρι. Έτσι έκανε εμπόριο δίχως να χρησιμοποιούν χρήματα. Ανταλλαγή προϊόντων. Μετά έγινε η συνεργατική Τριανταφύλλο και η εταιρεία του πατέρα μου και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε σήμερα. Η εταιρεία μας είναι πρωτοποριακή όχι μόνο για την Κύπρο, σε όλο τον κόσμο. Δεν ήρθε κανένας τουρίστας και να μου πει ότι είναι παρόμοια επιχείρηση στην τάδε χώρα, στο τάδε πόλο. Δηλαδή το στυλ που έχω την επιχείρηση μου εγώ. Δηλαδή να έχω τα δικά μου τριαντάφυλλα, τα δικά μου σταφύλια, να είμαι ποτοποιός. Έχω άδεια να κάνω ποτά, είναι ο πνευματόδη, έχω άδεια να κάνω κρασιά, ποτοπίο, έχω άδεια να κάνω καλλιτικά, έχω άδεια, είναι αγκιοπλάστης, κάνω τα μπουκάλια μου ο ίδιος από χώμα και βάζω μέσα τα προϊόντα μου και είμαι δημιουργός. Σχεδιάζω τα προϊόντα μου ο ίδιος και τα κατασκευάζω. Εμείς δημιουργούμε κάτι. Ξεκινούμε από το τίποτα και στο τέλος δημιουργούμε κάτι. Έχει την αίσθηση της δημιουργίας. Δεν μας φτιάχνουν τα προϊόντα άλλοι και μας τα φέρνουν και μας τα πουλούν όπως κάνουν οι άλλοι. Εμείς δημιουργούμε τα προϊόντα. Αυτή είναι η διαφορά. Και ο κόσμος που έρχεται βλέπει τη διαφορά. Ότι εδώ είναι μια οικογενειακή επιχείρηση η οποία δημιουργά. Και ο κόσμος του αρέσει τόσο πολύ που όταν πάνε πίσω στη χώρα τους και κάποιος θα έρθει στην Κύπρο, του λέει να αξίζει τον κόπο να πάει να δεις αυτή την επιχείρηση. Και έρχονται χιλιάδες τουρίστες που μας λένε, μας έστειλαν οι φίλοι μου ή έρχονται με μία κόλλα και μου λένε παραγγείλα να πάρω αυτά τα πράγματα. Και αυτό είναι ευχάριστο. Ή έρχεται κάποιος και σου λέει είναι η 5η φορά που έρχομαι ή η 10η φορά που έρχομαι εδώ με τους φίλους μου. Αυτή είναι η επιβράβευση της επιτυχίας στη δουλειά μας. Η επίσκεψη ξανά και ξανά τους ανθρώπους να φέρουν τους φίλους τους να τους δείξουν κάτι το ωραίο. Θέλετε την εποχή των τριανταφύλλων. Η εποχή των τριανταφύλλων είναι για όλον τον κόσμο κάτι το ωραίο, το φανταστικό. Όλες οι κοπέλες θέλουν να έρθουν να μαζέψουν τριαντάφυλλα, όλες οι κοπέλες θέλουν να φωτογραφηθούν στα τριαντάφυλλα. Όμως δεν είναι φανταστικό, δεν είναι ωραίο. Είναι ένας γολγοθάς για μας. Ξυπνούμε κάθε μέρα η ώρα 5 και πάμε στο κρεβάτι η ώρα 1. Για περίπου ένα μήνα. Όλες οι μέρες είναι οι ίδιες για μας. Δεν γνωρίζουμε αν είναι Σάββατο ή Κυριακή. Όλες οι μέρες είναι οι ίδιες. Πρέπει κάθε πρωί να ξυπνήσουμε στις 5, να μαζευτούν τα τριαντάφυλλα, να έρθουν στο εργοστάσιο, να γίνουν απόσταξη και να αποθηκεύσουμε το ροδόσταγμα ή το ροδέλαιο στα ντεπόζιτα μας. Είναι δύσκολη δουλειά, για μας είναι ο πιο δύσκολος μήνας,
Αλλά αυτή είναι η δουλειά μας. Τους υπόλοιπους 11 μήνες ετοιμάζουμε τα προϊόντα μας και ξεναγούμε τον κόσμο και πουλούμε τα προϊόντα μας. Το καλό μας είναι ότι είναι κάτω από το σπίτι μας και δεν χρειάζεται να πάω με αυτοκίνητο στη δουλειά μου ή θα με έχει traffic ή οτιδήποτε άλλο εμπόδιο. Είναι δύσκολη δουλειά, αλλά σε οποιαδήποτε δουλειά κάνεις υπάρχουν και δυσκολίες. Γι' αυτό ένα μήνα το χρόνο ζοριζόμαστε πάρα πολύ, αλλά πρέπει να γίνει. Δεν μπορώ να πω θα μαζέψω τα τριαντάφυλλα αύριο, διότι τα τριαντάφυλλα έχουν μια ημέρα ζωή. Αν δεν τα μαζέψω την άλλη ημέρα πέφτουν τα πέτρα, μόνο τους κάτω. Και είναι μια τεράστια ζημιά. Γύρω στα 8 με 10.000 ευρώ ζημιά την ημέρα. Είναι δύσκολη δουλειά, αλλά αμήνεσαι. Αλλά πρέπει να την κάνεις. Δεν μπορεί να πεις θα την κάνω αύριο. Αυτή είναι η διαφορά. Τι πιστεύετε ότι είναι το μέλλον αυτής της παράδοσης και ποιος είναι ο ρόλος της επιχείρησης σας σε αυτό? Τώρα, το μέλλον της παράδοσης είναι φυσιολογικό. Χρόνο με τον χρόνο φθήρεται η παράδοση. Όσο και να θέλεις, όσο και να αγαπάς κάτι παραδοσιακό, είναι στη φύση να φθήρεται. Γι' αυτό η παράδοση χρόνο με τον χρόνο μικραίνει. Τώρα, για την επιχείρηση μου, εμείς εδώ είμαστε και πιστεύω ότι θα συνεχίσουν οι κόρες μου τη δουλειά και πιστεύω θα προσπαθήσουν όσο μπορούν να κρατήσουν την παράδοση, όση παράδοση απέμεινε. Η δουλειά μου έχει μέλλον. Γιατί δύο νεαρές κοπέλες έχουν αποφασίσει να τις συνεχίσουν. Γι' αυτό έχουμε μέλλον. Και ελπίζουμε ότι για ακόμα 50 χρόνια θα έχει ζωή. Φτάνει τη δουλειά μου κάπου να την αγαπήσω και να τη συνεχίσω. Ξέρω ότι, εάν με ρωτήσεις, ποια είναι η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής σου, αυτή η απάντηση που θα δώσω θα εκπλαγείτε. Δεν είναι η μέρα που γνώρισα τη γυναίκα μου, δεν είναι η μέρα που παντρεύτηκα, δεν είναι η μέρα που γέννησε η γυναίκα μου, δεν είναι η μέρα που μάντεψα την κόρη μου. Η πιο ευτυχισμένη μέρα στη ζωή μου είναι όταν οι δύο μου κόρες σπουδάσαν και ήρθαν στη δουλειά και βλέπω ότι 40 χρόνια κόπους του πατέρα μου, 30 χρόνια κόπους δικούς μου, ότι δεν πήγα χαμένοι και ότι συνεχίζονται και μάλιστα συνεχίζονται με θετικό ρυθμό και άνοδο. Αυτό είναι για μένα το πιο ευτυχισμένο στιγμές της ζωής μου, που βλέπω ότι οι κόμποι μας συνεχίζουν και μάλιστα με πολύ καλούς ρυθμούς. Αυτό δεν μπορείς να το καταλάβεις, εκτός αν έχεις δική σου επιχείρηση και δεις ότι την επιχείρηση σου την παίρνουν τα παιδιά σου και συνεχίζουν και καλά. Οι πλήστες επιχειρήσεις, μια έρευνα που έγινε, οι οικογενειακές επιχειρήσεις, 3 στις 10 πηγαίνουν από τον πατέρα στο παιδί και 1 στις 10 πηγαίνει στο αγκόνι. Εμείς είμαστε 1 στις 10 που πηγαίνει στη νέα γενιά και μάλιστα με πολύ θετικούς ιονούς. Και με μάλιστα πιστεύω θα συνεχίσω. Όχι τα εγγόνια μου και τα δυσέγγωνα μου πιστεύω τη δουλειά αυτή. Εάν τη συνεχίσουν όπως την έχουμε οργανωμένη, η οικογενειακή, εύρωστη επιχείρηση. Και πιστεύω έχουμε πάρα πολύ καλό μέλλον. Και μάλιστα 2 κοπέλες διευθύνουν την επιχείρηση, όχι άντρες. Και πιστεύω ότι έχουμε πολύ μέλλον. Μια τελευταία ερώτηση, έτσι έχουμε ένα λεπτό. Τι συμβολίζει για σας το τριαντάφυλλο? Για μένα το τριαντάφυλλο είναι η ζωή μου και το όνομα μου είναι ο Rose Man της Κύπρου. Όλες αυτές οι κοπέλες που έρχονται από το εξωτερικό
έρχονται στον αγρό να δουν τον Chris, τον Ρόσμαν. Για να πιάσεις ένα βιβλίο νιου τουρίστα, θα βρεις τον αγρό και θα γράφει ο Chris, το Rose Factory. Για μένα είναι η ζωή τα τριαντάφυλλα. Για την οικογένεια μου, για τον πατέρα μου, για μένα, για τις κόρες μου, τα τριαντάφυλλα είναι η ζωή μας. Ζούμε για αυτά και αυτά ζουν για μας. Για μας είναι κάτι σαν ρουτίνα, είναι στη ζωή μας και δεν είναι κάτι σαν παραδοσιακό έθιμο ή κάτι που γίνεται μία φορά το χρόνο. Για μας είναι η ζωή μας, τα τριαντάφυλλα. Γιατί από μικρές, πάντα μετά το σχολείο, οι γονείς μας είχαν εδώ στη δουλειά, με τα τριαντάφυλλα, όταν ήταν ο Μάιος, παίζαμε μέσα στη τριαντάφυλλα με την αδερφή μου. Και χαιρόμαστε που συνεχίστηκε και από τον πατέρα μας, μετά από τον παππού. Και τώρα που συνεχίζουμε και εμείς, είναι σαν μια παραδοσιακή οικογενειακή επιχείρηση, η οποία προσπαθούμε να κρατηθεί. Πώς και για ποιο λόγο θέλεις να διατηρήσεις την παράδοση? Καταρχάς, θέλαμε και εγώ και η αδερφή μου να συνεχίσουμε αυτή την παράδοση, γιατί από μικρές βλέπαμε τον κόπο που έκαναν οι γονείς μας και ο παππούς μας για να την συνεχίσουν και να την κρατήσουν. Πολλές ώρες δουλειάς που είχαν, αλλά και η αγάπη που είχαν και ο ζήλος, το πάθος που είχαν και αυτήν τη δουλειά, σιγά σιγά σε κάνει να θέλεις να το κάνεις και εσύ. Για μας η μυρωδιά του τριανταφύλλου είναι πλέον μια συνήθεια. Είναι η μυρωδιά που έχουμε καθημερινώς μέσα στη μέρα μας. Έτσι σιγά σιγά το αγαπάς. Το καλό είναι ότι είμαστε σε ωραίες μυρωδιές καθημερινώς και μετά όταν τελειώσαμε το σχολείο με τις σπουδές μας είπαμε ότι θέλουμε να το συνεχίσουμε. Το καλό είναι ότι με τις σπουδές που κάναμε συνάδουν με το κομμάτι της εταιρείας, οπότε και οι δύο μπορούμε να μειχθούμε. Φυσικά, όταν είναι οικογενειακή, πρέπει να ξέρεις να κάνεις από όλα. Το δικό μου το κομμάτι είναι η παραγωγή, της αδερφής μου είναι τα οικονομικά και το marketing, αλλά και εγώ ξέρω να κάνω το κομμάτι της αδερφής μου, αλλά και η αδερφή μου το κομμάτι το δικό μου, γιατί σε περίπτωση που ένας από τους δύο λείπει, θα πρέπει ο άλλος να αντικαταστήσει τον άλλο. Και εντάξει. Σιγά σιγά μαθαίνουμε αρκετά πράγματα, μαθαίνουμε από μικρές, γιατί βλέπαμε τους γονείς μας πώς τα φτιάχνανε ή πώς κάνανε ξεναγήσει τον κόσμο που ερχόταν, οπότε τα μάθαμε και εμείς. Είναι παράδοση που θέλεις να διαδώσεις στα παιδιά σου? Σίγουρα θα είμαι πολύ χαρούμενη να μεταφερθεί και παρακάτω. Και παρακάτω. Όταν έρθει η στιγμή, γιατί όχι. Είναι ωραία οι γονείς να βλέπουν τα παιδιά τους να συνεχίσουν. Δεν το βλέπω από τους δικούς μου γονείς. Θες να μας πεις λίγα λόγια για την παραγωγή, να φας σχολείς με τον το... Η κυρία παραγωγή είναι το Μάιο, όπου εκεί είναι αρκετή δουλειά, γιατί το ξύπνημα είναι πρωινό. Γιατί αν δεν μαζευτούν αρκετά νωρίς τα τριαντάφυλλα, χάνουν τα αέρια που έχω. Οπότε ξεκινάμε το μάζεμα γύρω στις 5-5:30 το πρωί. Πηγαίνουμε και ήδη στο μάζεμα. Όταν τελειώσουμε μετά θα έρθουμε να κατανέμουμε τα τριαντάφυλλα στα διάφορα προϊόντα που θα παράξουμε. Από εκεί υπάρχει αρκετή δουλειά επίσης. Όμως το Μάιο, επειδή υπάρχει και αρκετός τουρισμός, θα έχουμε και τα δύο μαζί. Οπότε ασχολούμαστε και με τον τουρισμό αλλά και με την μεταποίηση. Κάτι που είναι δύσκολο να γίνεται το Μάιο. Και παίρνει και αρκετές ώρες η μεταποίηση, σαν η απόσταξη, διαρκεί περίπου 6 ώρες. Όταν τελειώσει μια απόσταξη, μπορεί να γίνει και δεύτερη απόσταξη, οπότε μπορεί να μας πάρει και μέχρι η ώρα 1 το βράδυ. Ή μπορεί μια απόσταξη να μπει το βράδυ και να τελειώσει η ώρα 6 το πρωί. Οπότε κάποιος πρέπει να είναι συνεχόμενα να ελέγχει ότι η διαδικασία προχωρά σωστά. Φυσικά υποδεχόμαστε με μεγάλη χαρά
τον κόσμο που έρχεται, γιατί αυτούς τους αρέσει πάρα πολύ. Αν και για μας είναι λίγο κουραστικό, προσπαθούμε να είμαστε έτσι ευχάριστοι μαζί τους και να τους υποδεχόμαστε πάντα με χαρά και με χαμόγελο. Είναι και το φεστιβάλ του Τριανταφύλλου τον Μάιο, το οποίο και αυτό φέρνει αρκετό κόσμο στο χωριό και προσπαθούμε να τους εξυπηρετήσουμε όλους, αλλά και να κάνουμε και τη δουλειά μας, τη μεταποίηση των Τριανταφύλλων. How was your childhood like, growing up in a village surrounded by such a strong tradition in this particular field? I don't know. Νομίζω ότι είμαστε τυχεροί που μεγαλώνουμε στο χωριό. Όχι μόνο από θέμα ότι είναι πιο ήσυχα, πιο ήρεμα, αλλά και από πλευράς ότι στα χωριά διατηρούνται περισσότερο τα έθιμα από ό,τι στις πόλεις. Είναι ωραίο το Πάσχα μας που θα κάνουμε τις παραδοσιακές μας φλαούνες, τα κοκκινισμένα αυγά, θα βάλουμε στο φούρνο. Αυτό το κάναμε από μικρές. Ξεπερνούσαμε, πηγαίναμε στη γιαγιά και περιμέναμε να φτιάξουμε τις φλαούνες. Ή στο ζύμωμα βοηθούσαμε και εμείς, αν και ήμασταν μικρές. Μας αφήναν λίγο να χρησιμοποιήσουμε, να ζυμώσουμε. Επίσης, με τα τριαντάφυλλα που ασχολούνταν οι γονείς μας, όταν μπορούσαμε πηγαίναμε και εμείς στο μάζεμα, κυρίως τα Σαββατοκυριακά, γιατί τις προηγούμενες μέρες πηγαίναμε στο σχολείο. Προσπαθούσαμε, ήταν κάτι που μας άρεσε, δεν το κάναμε από ανάγκη, αλλά μας άρεσε να πηγαίνουμε στο μάζεμα. Το να μεγαλώνεις στο χωριό δεν στερείς επίσης αρκετά πράγματα. Ενώ τα έχεις όλα. Ειδικά στον αγρό που σχετικά είναι ένα ανεπτυγμένο χωριό, μπορείς να βρεις σχεδόν τα πάντα στον αγρό και υπάρχουν και αρκετές καλές υποδομές. Δηλαδή, ένα παιδί θα πάει στον υπηαγωγείο και θα έχει μέχρι να πάει και στο Λύκειο τα σχολεία εδώ στον αγρό. Δεν είναι όμως πολύ μακριά από τις πόλεις. Αν χρειαστούμε κάτι, μπορούμε να πάμε στις πόλεις. Φυσικά δεν μας αρέσει να πηγαίνουμε πολλά στις πόλεις. Υπάρχει αρκετός κόσμος, αρκετός θόρυβος. Και αυτόν το συνάντησα και τον πήγα για σπουδές στη Θεσσαλονίκη. Στην αρχή ήταν δύσκολο να προσαρμοστώ, γιατί παίρνουσαν πολλά αυτοκίνητα από το σπίτι, ακούγονταν φορές μέχρι τις 3, 4, 5 το πρωί, ενώ εδώ το πρωί το πολύ πολύ να ακούσεις τα ειδόνια ή τους τζιτζίκες που κλαίνε. Νομίζω μας αρέσει η ζωή στο χωριό, γι' αυτό και συνεχίζουμε να μένουμε στο χωριό και γι' αυτό και συνεχίζουμε και την οικογενειακή δουλειά που έχουμε. Έχουμε ακόμα 4 λεπτά, τελευταία ερώτηση. Να μας πεις, αφού έχουμε χρόνο, λίγο χρειαστεί, πώς συμμετέχουν οι νέοι σε την παράδοση και γενικά στις παραδόσεις, τι κάνουμε για να εξελιχθείτε την παράδοση και να αρέσει παραπάνω στους νέους, ας πούμε. Εννοείς με τα τριαντάφυλλα. Υπάρχει αρκετός κόσμος που μας επισκέπτεται στο χωριό. Διοργανώνονται και σχολικές εκδρομές, όπου έρχονται αρκετά παιδιά, τους εξηγούμε τι είναι το ροδόσταμα, πώς παράγεται, γιατί πολλά παιδιά δεν ξέρουν. Νομίζω ότι το ροδόσταμα είναι το τριαντάφυλλο, το σιρόπι που πίνουμε, είναι δύο εντελώς διαφορετικά προϊόντα. Βλέπουμε πώς τα παράγουμε και βλέπουμε ότι υπάρχει ενδιαφέρον από τα παιδιά. Μετά βλέπουμε όταν μεγαλώνουν ότι έρχονται και μας λένε ήρθαμε πριν όταν ήμασταν μικροί και μας έκανε ξενάγηση αυτός ο κύριος ο ψηλός τότε. Και βλέπουμε ότι τους αρέσει και θέλουν και αυτοί να έρθουν στο μάζεμα μαζί μας. Μας λένε θέλουμε να έρθουμε να μαζέψουμε τριαντάφυλλα το Μάιο. Μας τηλεφωνούν πότε θέλουν να έρθουν και πηγαίνουν στο μάζεμα. Αυτό το κάνουν και διάφοροι επισκέπτες που επισκέπτονται το χωριό μας κατά τη διάρκεια του Μαΐου, ή επισκέπτες που είχαν έρθει κάποια χρονιά και θέλουν να ζήσουν αυτή την εμπειρία, μας τηλεφωνάνε, μας στέλνουν email και μας λένε θα είμαστε στην Κύπρο αυτές τις ημέρες και θα θέλαμε πάρα πολύ να συμμετάσχουν στο μάζεμα.
Και αν πιστεύεις είναι το μέλλον της παράδοσης σου? Πιστεύω ότι σίγουρα θα συνεχιστεί αυτή η παράδοση με το τριαντάφυλλο. Δεν έχουμε μείνει όμως μόνο στο ροδόσταγμα που ήταν η κύρια παραγωγή ως προϊόν. Έχουν εξελιχθεί και έχουμε παράξει αρκετά προϊόντα από το τριαντάφυλλο. Ελπίζουμε στο μέλλον να παράξουμε και άλλα. Έχουμε στα πλάνα μας καινούργια προϊόντα και ελπίζουμε να συνεχιστεί για αρκετές γενιές ακόμη. Το τριαντάφυλλο είναι κάτι που το αγαπάμε στο χωριό. Γι' αυτό και υπάρχει στο χωριό. Θα μπορούσε να υπάρχει και σε πολλά άλλα χωριά. Παραγωγή των τριανταφύλλων. Αλλά επειδή ο κόσμος έχει μεγαλώσει με τα τριανταφύλλα, τα αγαπάει, νομίζω θα συνεχιστεί. Είναι κάτι που δεν θα χαθεί.